Καρδιά μου πονεμένη σε επεθύμησα και απόψε. Στα ματιά σκοτάδι από τον παλμό μου νιώσε. Νοσταλγίσα την πόλη που ο χρόνος έσβησε. Το παραμύθι τέλειωσε, κλειστό βιβλίο έπνιξε. Σελίδες από τίτλους που περάσα δεν κατέληξε. Μάλλον κατέληξε στο πουθενά. Μόνη διαφορά, ό,τι κάνεις πλέον δεν το σκέφτομαι γιατί δεν μ' αφορά. Να περνάς καλά και εκεί που το όνειρο τελειώνει, δεν αφήνω τίποτα να μ' αποδυναμώνει. Κι όσο δυναμώνει, πέφτω και σηκώνομαι. Συνεχίζω το έργο μου, ελπίδα μένει μόνη. Τίποτα δεν νιώθει το πως πέρασα, νιώθω σαν να γέρασα. Κόρες διαστέλλονται για τις μέρες που γέλασα. Χάθηκα στο πέρασμα, αλλά επιβίωσα. Ήμουνα στη δύση του ήλιου όταν αντίκρισα. Δεν μ' απασχολούνε ουτοπίες, λάθη πάντα γίνονται, παντού βλέπω αιτίες. Είδωλο στο ρόλο του καθρέφτη ερμηνείες. Παρεμβάλλουν σε κυκλοθυμίες, 2-1-12, σκοταδί στα πόμερα. Η σελήνη χάθηκε στα χαρτιά σου απότομα. Δεν ξεχνώ τα όμορφα, χείλη σου δεν πρόδωσα. Φύρομαι στο πέρασμα του χρόνου για τα επόμενα λεπτά. Βρίσκεσαι μακριά, λείπεις από το πλάι μου και τα βλέπω κενά. Κλείνω τα μάτια να έρθεις ξανά, μόνη διαφορά. Ζω σε ουτοπία όσο το σκοτάδι πνίγει τον γκρίζο που κυβερνά. Ένας αγαπός σου δεν θα μου φτάνε. Μια αγκαλιά και ένα σου ψέμα θα με πουλάγε. Δεν ξέρω τι σκέφτομαι για τις μπάρες που ακούγονται. Προφέρω τι νιώθω, πιστεύω σε αυτό που ζούμε και να περνάς καλά. Βλέμμα στη σελήνη, χαμόγελο, άσε και θα βγει ξανά. Και θα βγει ξανά. Χαμογέλα στη σελήνη.